τουλάχιστον τα 3 θαλάσσια πάρκα, ένα βορείως της Κρήτης, ένα στο κεντρικό Αιγαίο και ένα στο Θρακικό πέλαγος, εκεί μεταξύ Θάσου και Σαμοθράκης, Ήβρου και Τενέδου, αυτά όλα είναι στα διεθνή ύδατα. Πάντως, εκεί βγάλανε και το ερευνητικό σκάφος. Ήδη το βγάλανε. Μισό λεπτό. Στο θέμα αυτό δεν μπορούμε να κατηγορήσουμε την Τουρκία ότι παραβιάζει κυριαρχικά μας δικαιώματα, γιατί δεν έχουν οριοθετηθεί και καθοριστεί στην περιοχή. Άρα άνοιξαν όχι μία κερκόπορτα, άνοιξαν μια πύλη για να χώσουν την Τουρκία πιο βαθιά στο Αιγαίο, ανεξαρτήτως των στόχων που είχαν αυτοί οι οποίοι 3 υπουργοί συναποφάσισαν. Ένας δεν βρέθηκε που ξέρει την Τουρκία να το πει: ρε παιδιά, τι πάτε να κάνετε. Διότι αυτό θα προκαλέσει την αντίδραση της Τουρκίας. Τώρα, για το ερευνητικό σκάφος. Θεωρώ. Είναι και αυτό μια κίνηση που έχει τη σημασία του πάντως. Και με αυτό οι Τούρκοι μας δίνουν, παρότι είναι στα χωρικά ύδατα της Τουρκίας, δίνουν ένα μήνυμα. Δηλαδή είναι μαστίγιο και καρότο. Μας έδωσαν καρότο την διακήρυξη των Αθηνών με τους όρους που αυτοί ήθελαν και χωρίς να βάλουμε εμείς κανέναν όρο. Γι' αυτό και συνεχίζει ο ίδιος ο Ερντογάν να μιλάει για την γαλάζια πατρίδα, οι αξιωματούχοι του, και η Ελλάδα να κάνει, ας πούμε, μια έκφραση στην πάπια. Γιατί δεν δίνει η Ελλάδα, δεν κάνει ένα διάβημα στην Τουρκία όποτε Τούρκος αξιωματούχος, είτε κυβερνητικός είτε κρατικός στρατιωτικός, κάνουν αναφορά στην γαλάζια πατρίδα. Είναι σαν να το δεχόμαστε. Άρα παίζουν αυτό που σας είπα, το μαστίγιο και το καρότο. Μας δείχνουν ότι αν δεν συμμορφωθείτε σε αυτά που πιθανόν κάποιοι σε ένα γενικό πλαίσιο συμφώνησαν για το Αιγαίο, υπάρχει και αυτή η μέθοδος των ερευνητικών σκαφών, που αποτελεί εφιάλτη για την κυβέρνηση. Εκτιμάτε ότι αυτό το θέμα, όπως εξελίσσεται, θα μας απασχολήσει ή θα σβήσει κάποια στιγμή? Εάν η Ελλάδα κάνει αυτά που απαιτεί η Τουρκία, θα σβήσει. Εάν όμως η Ελλάδα επιμείνει, τότε πιστεύω ότι θα έχουμε εμπλοκή. Θα έχουμε εμπλοκή, μάλιστα. Ένα ακόμη θέμα σας παρακαλώ να ρωτήσω, γιατί ξέρω ότι τα ψάχνετε και τα παρακολουθείτε και έχετε γνώση. Η συμφωνία Τουρκίας-Κίνας που φαίνεται να οριστικοποιείται για το πυρηνικό εργοστάσιο στην Ανατολική Θράκη, πώς το βλέπετε? Είναι για δημιουργία πυρηνικής ενέργειας. Η Τουρκία έχει η στρατηγική της Τουρκίας, η εθνική στρατηγική της Τουρκίας έχει 3 πυλώνες. Είναι ο παντουρκισμός, ο πανισλαμισμός και ο νεοοθωμανισμός. Υπάρχει όμως και ένας ανεξάρτητος πυλώνας που δεν σχετίζεται αποκλειστικά με πολιτικά ζητήματα. Είναι η ενεργειακή στρατηγική της Τουρκίας. Η Τουρκία πιστεύει ότι δεν είναι δυνατόν να υπάρχει η Τουρκία να γίνει μεγάλη δύναμη εάν δεν αποκτήσει ενεργειακή αυτονομία. Γι' αυτό έχει βάλει στο μάτι τα κοιτάσματα της Λιβύης, τα κοιτάσματα της Σομαλίας, και γι' αυτό έχει κάνει το εργοστάσιο παραγωγής πυρηνικής ενέργειας στη Μερσίνα και τώρα στις 40 εκκλησιές της Ανατολικής Θράκης. Εδώ λοιπόν υπόψη είναι ότι είναι σε προωθημένο στάδιο οι συζητήσεις με τη Ρωσία για δεύτερο ρωσικής κατασκευής πυρηνικό εργοστάσιο στη Σινόπη, που η Τουρκία, αν τα ολοκληρώσει αυτά τα προγράμματα, θα παράγει περίπου το μισό των αναγκών της, θα το παράγει από πυρηνική ενέργεια. Και ξέρετε, κύριε Φιλιππακόπουλο, εδώ είναι πραγματικά, εγώ το έχω υπηρετήσει το κράτος και το αγαπάω ακόμα και σήμερα παρότι απόστολος, αλλά είναι να θλίβεσαι με την κατάσταση της Ελλάδας όταν υπάρχει ένα εργοστάσιο στο Κοσλοντούι, μερικές δεκάδες χιλιόμετρα μακριά από τα σύνορά μας στη Βουλγαρία. Τώρα θα κάνουν άλλο ένα εργοστάσιο μερικές δεκάδες χιλιόμετρα από τον Εύρο, και στην Ελλάδα δεν υπάρχει καμία συζήτηση για δημιουργία εργοστασίου παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας που θα κάνει την Ελλάδα μια ισχυρή χώρα. Γιατί είμαστε θύματα προκαταλήψεων και έχουμε πραγματικά μια αυτοκαταστροφική κρατική και πολιτική ιδεολογία ως χώρα. Δεν μπορεί να το δεχθεί αυτό κανείς. Για ποιο λόγο δηλαδή η Ελλάδα να μην κάνει στο τρίγωνο του Εύρου, να πάρει ζωή και περιοχή που ξέρετε από 25.000 κατοίκους τώρα μένουν λιγότερο από 2.000. Υπάρχει
απόλυτη ερημοποίηση αυτής της περιοχής, γιατί να μην πάρουν απόφαση, μια γενναία απόφαση, με συνένεση στα πολιτικά κόμματα και η Ελλάδα να κάνει ένα πυρηνικό εργοστάσιο εκεί, στο τρίγωνο του Εύρου, και να αποκτήσει και η Ελλάδα και πυρηνική τεχνογνωσία, διότι η Τουρκία, ο ένας στόχος είναι το ενεργειακός, ο άλλος είναι η Τουρκία να γίνει πυρηνική δύναμη, να αποκτήσει πυρηνικά όπλα. Τι θα κάνει τότε η Ελλάδα? Ευχολόγια για την ειρήνη από πυρηνικοποιημένα χωριά όπως είχαν κάνει κάποτε και πόλεις? Και να βάλω και μια διάσταση, κύριε Καλντερίδη, και μια διάσταση ακόμα, ότι η περιοχή εκεί που θα γίνει το εργοστάσιο είναι και σεισμογενής. Τώρα ακούστε, νομίζω ότι οι τεχνολογίες έχουν προχωρήσει. Για να υπάρχει το Κοζλοντούι που είναι κοντά στο τρίγωνο που είπα, οι 40 εκκλησίες το ίδιο. Θεωρώ ότι η Ελλάδα πρέπει να ακολουθήσει τα βήματα των γειτόνων και να μην μπαίνουμε σε λογικές αυτοκαταστροφικές. Και αν θέλετε, για να δούμε ότι, ξέρετε, οι Τούρκοι έχουν μία παροιμία. Στις παροιμίες τις λαϊκές μπορεί να είναι και πιο σοφοί από εμάς. Λέει: το φίδι κοιμάται, ο εχθρός δεν κοιμάται. Είδατε την φωτιά που είχαν μπει και άλλες και κατασβέστηκαν χθες που πήγε να μπει στο Όρος Εγάλιο. Στο Όρος Εγάλιο υπάρχει μια στρατηγικού χαρακτήρα αμυντική υποδομή της Ελλάδας. Και εκεί ο Τούρκος, ο οποίος πήρε και κάρτα, δεν του δώσαμε άσυλο, αλλά πήρε κάρτα ετούντος ασύλου. Πήγε και έβαλε την πυρκαγιά εκεί. Γιατί να το κάνει εκεί δηλαδή? Πήγε να ζεσταθεί? Δεν καταλαβαίνουμε ότι είναι ένας εγκάθετος της τουρκικής υπηρεσίας πληροφοριών, που αυτό είναι ένα τεράστιο ζήτημα για την Ελλάδα, εθνικής ασφάλειας. Ποιους δεχόμαστε, πώς περνούν τα σύνορα και πώς τους ελέγχουμε. Και πώς τους ελέγχουμε μετά. Και πόσοι από αυτούς είναι άνθρωποι της υπηρεσίας πληροφοριών της Τουρκίας για να τους χρησιμοποιήσει είτε σε αντίστοιχες περιπτώσεις είτε όταν χρειαστεί. Μάλιστα. Μάλιστα. Κύριε Καλντερίδη, ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συζήτηση. Να είστε καλά. Καλό μεσημέρι. Και εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά.